Λοιπόν, όλα μπάχαλο και σήμερα είναι εδώ ο Αντώνης Λουδάρος. Γεια σας. Γεια σας, Αντώνη. Πραγματικά θα μου επιτρέψετε να σε ρωτήσω, δηλαδή, πού ταιριάζει, βλέποντας τώρα τη Δούκισσα. Ναι. Πού ταιριάζει η εμφάνισή της, σύμφωνα τώρα, θα σε πω στα δικά σου δεδομένα. Στο θα σε πάρω να φύγουμε. Στον ακάλυπτο χώρο, όπως βλέπεις. Ή στη Δευτέρα παρουσία. Έγινε η Δευτέρα. Σε τι άπολα. Νομίζω θα τέριαζε και στα τρία. Και στα τρία, δηλαδή καταρχάς. Μα ντύθηκα για σένα σήμερα. Δηλαδή. Ανυπομονούσα να έρθει. Παιδιά, παρακαλώ να πει σχετική ατάκα σε κάθε εκπομπή, σε κάθε καλεσμένο. Ντροπή πια. Ναι, αλλά με τον Αντώνη. Με τον Αντώνη έχουμε σπουδάσει κιόλα. Δεν ντύθηκε. Μα να σου πω, κατέβαλα το κουστούμάκι μου. Δεν είναι. Αυτό είναι ντύσιμο πολύ σοβαρό. Εντάξει. Να σα το λέει. Όλα τα καταλαβαίνω. Πώς κατάφερες, έκανες κορμί Λουδάρου, δεν καταλαβαίνω. Γιατί σε βλέπω εδώ, δεν μένει δηλαδή. Με ένα μπάρο, έφυγα. Είσαι καλός, είσαι φιλάνθρωπος. Φιλάνθρωπος. Ναι, είσαι. Για πες. Στην αλληλεγγύη πιστεύεις στην αντροφικότητα στις δύσκολες στιγμές, ότι πρέπει να βοηθάμε τον πλησίον μας, ότι δεν έχουμε, το δίνουμε. Ναι, όχι ότι δεν έχουμε. Ότι έχουμε, γιατί μας χρειάζεται. Γενικά, νομίζω. Συμφωνείς με όλα αυτά. Ναι, ναι, ναι. Δώσ' μου τα παλιά σου ρούχα. Αυτό μου τα παλιά σου ρούχα να ζητώ. Έλα, σε παρακαλώ τώρα. Ήρθες εκπομπή για να κορυδεύσεις ένα χοντρό, έτσι. Το κατάλαβα. Έχεις χάσει πάρα πολλά κιλά, μην το συζητάμε. Δώσ' μου τα παλιά σου ρούχα, σε παρακαλώ. Ότι έχεις. Ότι πιστεύεις ότι τα έχω όλα στην ΤΑΠΑ. Τα έχω, τα χρειάζω. Αχρίαστα να είναι. Τώρα τελευταία κάτι μου έχει χρησιμεύσει, έχω να σας πω. Ανησυχητικό είναι αυτό, αλλά... Άλλα. Άλλα. Α, εγκομενικά. Αμέσως στο ματάκι σου έλαμψε. Έμαθες τίποτα. Τι, για πει, δεν, τι. Εσύ ήσουν πιτσιρικάς στα θέατρα πρώτος, φανταζόσουν ότι θα γίνεις η μαντάμ επιθεώρηση. Όχι, σεφ δεν θέλεις να γίνεις. Ναι. Δεν ξέρεις. Γύριζες στα μπαλκόνια και μαγείρευες. Ναι, ναι. Ένα σεφ πολύ πριν την ώρα του. Μιλάμε πριν από κάποια δεκάδες χρόνια. Μάστερ σεφ, αυτό ήταν το παιδικό μου το πρώτο παιχνίδι που θυμάμαι. Δεν υπήρχε τέτοιο παιχνιδάκι. Είμαι μέσα στο σπίτι, μόνος μου σε ένα δωμάτιο, με έπαιρνα κατσαρόλες και ζούσα στο δικό μου μαγικό κόσμο ότι μαγειρεύω. Και τι έβαζες μέσα. Όπου η φρίκη τη μαμά θα ψάχνει να βρει τα. Με το μυαλό μου έβαζα τα πάντα. Εγώ έβαζα χορταράκια από τον κήπο. Όχι, εγώ δεν έβαζα τίποτα. Έβγαινα στον μπαλκόνι μας στο ισόγειο. Για τις σημερινές ημέρες. Και είχα τα κατσαρολάκια. Τι έρθει αυτό. Δεν ξέρω. Μετά αργότερα όταν άλλα τελειώσα... Άλλα παιχνίδια δεν είχατε σπίτι. Αν υπάρχουν τέτοια δραματικά περιστατικά, θα διηγηθούμε. Πέρναγαν γείτονες και μου λέγανε «Γεια σου, Αντωνάκη, εγώ μωρό». Δηλαδή το θυμάμαι σαν όνειρο. Θα τριώνω τεσσάρων, και... λέγανε τέτοιο. Ναι, και μαγείρευε. Ναι, ναι, ναι. Και εγώ έκανα ότι μαγειρεύω σε ένα παράθυρο μπροστά προς το... Δηλαδή πάλι θεατρική ήταν η πράξη. Άρα υποβιώσουν έναν ρόλο. Ναι, δηλαδή δεν είναι ότι ήθελες να γίνεις μάγειρας. Αργότερα όμως πήγα, έδωσα στη σχολή των τουριστικών επαγγελμάτων. Mm. Για να γίνω μάγειρας. Αλλά με κόψανε. Πώς σε κόβουνε στη σχολή μαγειρών? Με κόψανε στα μαθηματικά. Θέλει μαθηματικά, ας πούμε, για να γίνεις ένα σεφ. Δηλαδή, πώς εδώ, τα ανώτερα μαθηματικά που έχω ακούσει, δεν άκουσα ποτέ, ας πούμε, η ρίζα, ξέρω εγώ, της Αγκινάρας. Σε κάτι διαιρέσεις, εκεί την πάτησα, νομίζω. Ναι. Είναι ένας τύπος που ενώ, ας πούμε, στη σκηνή ή στην οθόνη είσαι ανάλαφρος, ναι. Ουσιαστικά είσαι πάρα πολύ βαρύς, έτσι. Αυτό είναι, Ναι, στην πραγματική ζωή δεν είμαι αυτό. Ή το παλεύω για να είμαι αυτό. Στο άλλο είμαι υποχρεωμένος να είμαι. Η πιο χαρακτηριστική τύπη είναι αυτή που έρχονται και περιμένουν να τους πεις ένα αστείο και εσύ θα στείλεις στο διάλογο. Και δεν το έχω, ξέρεις, δεν το έχω. Μερικές φορές οι άνθρωποι μπορεί να σε αντιμετωπίσουν σαν να είσαι λίγο τζουμπόξ. Ότι κάνεις έτσι και λες. Πες, κάτι, ναι. Τώρα θα σου λένε ότι χόρεψε εμάς. Απλώς κοιτάζω τον άλλον ότι μην περιμένεις. Ναι, αυτό είναι μεγάλη απογοήτευση εδώ. Δεν θυμάμαι ανέκδοτα. Ούτε εγώ. Το τέλος. Δεν μπορώ να πω αστεία. Είμαι πολύ ατάλλαντος στη ζωή. Δηλαδή, κανονικά δεν το έχω. Και ο τύπος τώρα που είναι σε τρία έργα σούπερ και μου λέει ότι είναι ατάλλαντος. Στη ζωή είμαι ατάλλαντος. Αλήθεια στο λέω. Δεν θυμάμαι πώς. Κάνε το ανάποδο, αδερφέ μου. Κάνε το reverse. Υποθέτω ότι σαν ηθοποιός μεταφέρεις εμπειρίες σου στη σκηνή. Πάρε αυτά που κάνεις στη σκηνή και βάλ' τα λίγο στη ζωή σου. Ναι, δεν πρέπει να το κάνεις. Θεωρώ πως έτσι θα νιώθεις διαφορετικά. Ή παίρνεις καλύτερα πάνω στη σκηνή τελικά. Μπορεί να ακούγεται λίγο υπερφύαλο, αλλά στη σκηνή,
σε αυτόν τον κόσμο, τέλος πάντων, εκεί αυτό, πάνω... Σε αυτόν είμαστε, τι να κάνουμε. Νιώθω πιο καλά. Νιώθω πιο πολύ το σπίτι μου. Δεν θες να κατέβεις κάτω, δηλαδή. Δεν μας εκπλήσεις, να σου πω την αλήθεια. Ναι, όλοι, κάτω χέρι από εκεί, όλοι το έχουν, ότι έτσι είμαστε. Γενικότερα, θέλω να σου πω ότι... Πιο καλά νιώθω όταν είμαι στο καμαρίνι του θεάτρου. Όταν, το καλύτερο είναι όταν δεν έχω παράσταση, βέβαια, και πηγαίνω πολύ νωρίτερα στην πρόβα μου. Αυτά που κοιτάζω, πώς είναι τα φώτα, πώς είναι τα σκηνικά, πώς τα έχουν φτιάξει. Πώς είναι, τι υλικό είναι αυτό. Μ' αρέσει το θέατρο σε όλο το. Πάω στις μοδίστρες και μου λένε, μα πού ξέρεις εσύ πώς φτιάχνετε. Γιατί τους λέω, όχι, παιδιά, θα το κάνουμε έτσι, έτσι και έτσι. Λέω, και πού το ξέρεις. Λέω, το έχω παρακολουθήσει, το έχω δει. Μπορεί να για το μακιγιάζ, ας πούμε, ξέρω πολύ καλά. Ξέρω να φτιάχνω μαλλιά σε άλλους ανθρώπους αν χρειάζεται. Ξέρω να καρφώσω σκηνικά. Δηλαδή, ξέρω... λέγανε, ας πούμε, να ζήσεις. Λέω, ας πούμε, αν βάλουμε εκεί ένα φως, δεν θα είναι καλύτερο, και με κοιτάνε όλοι ότι. Τα έχεις μάθει όλα. Πού είναι αυτός. Είναι επειδή μου αρέσει όλος ο κόσμος. Θεωρείς ότι πάνω στη σκηνή είσαι πιο δυνατός και ότι μια δύσκολη κατάσταση μπορείς να την ξεπεράσεις πιο εύκολα. Γιατί και πρόσφατα διάβασα ότι έχεις περάσει δυσκολίες πάνω στη σκηνή. Και ευτυχώς που είχα δουλειά. Όταν χάνεις δικούς ανθρώπους και πρέπει να το βιώσεις έτσι δουλεύοντας, είναι πολύ καλύτερα. Είναι λίγο εργασιοθεραπεία. Και... Μιλάμε για τότε που έχασε τον πατέρα του και δούλευε πάνω στη σκηνή. Ναι. Πολύ καλλιτέχνης. Και ο πατέρας μου, ας πούμε, είναι η φύση της δουλειάς. Πώς ξεκίνησε. Ξεκίνησε αυτή η αρρώστια, αλλά ξέρεις, δεν το έβλεπα. Ό,τι θα μου συμβεί. Δηλαδή, τελείωσα τη σχολή του Εθνικού, αλλά ήμουν σίγουρος ότι δεν πρόκειται να γίνω ηθοποιός. Έλεγα εγώ, γιατί δεν είχα κανέναν να βοηθήσει. Αντιλαμβάνομαι. Επτά παιδιά ήμασταν. Ο πατέρας μου τορναδόρος. Δεν είχαμε σχέση με καλλιτεχνικά καθόλου. Εφτά παιδιά. Αγόρια, κορίτσια. Πέντε αγόρια, δύο κορίτσια. Α, ομάδα είναι αυτή. Ομάδα. Όλοι εντάξει. Όλοι καλά, okay. Οκ. Okay, σα το πείσα τι αδερφέ. Ναι. Τα παλιά, τα οικογενειακά πρότυπα. Παντρεμένε, καλοπαντρεμένε. Εντάξει, από εδώ και πέρα συνεχίζουμε. Είναι ελεύθερο το πεδίο. Αντιλαμβάνομαι ότι είχε ένα σοβαρό πρόβλημα επαγγελματικού προσανατολισμού. Πήγε για μάγειρα, κόμιξε μαθηματικά. ήσουν στο εθνικό, σχολή του Εθνικού, αλλά δεν ήθελε να γίνει ηθοποιό. Όχι, δεν σου πείσαι ότι δεν. Σιγά, ότι τελείωσα μέσα μια σχολή και δεν θα γίνω, δεν γίνεσαι έτσι ηθοποιό. Και τι συνέβη τελικά. Τίποτα. Φασόλι το φασόλι. Στη σχολή μέσα ήσουν από τους μαζεμένους, από τις φίρμες, από αυτούς που λέγανε όλοι «Οπ, αυτός θα ξεχωρίσει». Ποιοι άλλοι είσαστε στη σχολή τότε. Καταρχήν να σου πω ότι είχα καθηγήτρια τη Μέρη Αρών. Αντώνη, υπήρχε κάποιος καθηγητής που σου είπε ότι «Αγόρι μου, πιο καλά γινόσου να μαγειράς». Ή ήταν ότι έχεις ταλέντο σε όλα. Όχι. Κανείς δεν μου είπε ότι έχω ταλέντο, αλλά κανείς δεν με απέτρεψε κιόλας. Ούτε η οικογένειά μου, ούτε οι γονείς μου δηλαδή. Δεν ήταν από αυτούς που θα μου λέγανε ότι τι θα πας να κάνεις και τέτοια. Καθόλου. Δηλαδή τους είπα, θέλω να κάνω αυτό, μου είπαν. Ωρα σου καλή. Τι σου βγαίνει πιο πολύ στο κωμικό ή στο τραγικό, τι ήθελες δηλαδή, να κάνεις. Εγώ δεν ήξερα να σου πω. Πού να ξέρεις κιόλας όταν είσαι 18 χρονών τι σου πάει. Σιγά σιγά έδειξε ότι υπάρχει μια ροπή προς την κωμωδία. Και προς το τραγούδι. Δηλαδή το είχες, τραγουδούσες. Ήσουν καλός. Μπάνιο μου. Ναι, δηλαδή, δεν το είχες ασκήσει. Όχι. Ήταν κάτι που μέσα στην οικογένεια, στις γιορτές, αυτά όλοι μαζί τραγουδάγαμε. Δεν έχεις κάνει μαθήματα. Αργότερα βέβαια όταν κατάλαβα ότι αυτό είναι όπλο για έναν ηθοποιό, έκανα μαθήματα. Ακόμα κάνω. Εσύ πιο πολύ, μάλλον σε μάθαμε μέσα από τις θεατρικές σου δουλειές και μετά από τις τηλεοπτικές. Είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό. Αν για κάτι μου πεις γιατί είσαι περήφανος, είμαι γι' αυτό. Γιατί έχω γίνει γνωστός αυτό που μπορεί να γίνει κάποιος μέσα από το θέατρο. Τι τώρα το βλέπεις ντυμένο έτσι, που να το δεις όταν βάλει τις μπανάνες πάνω, γίνεται σαν λαγή αγορά. Κάρμεν Μιράντα, ναι. Θα σε πάω να φύγουμε. Κάνω μια τρομερή μεταμόρφωση, διότι κάνω την κυρία Επιθεώρηση. Ναι, θέλω να μου πεις λίγο, πώς είναι η κυρία Επιθεώρηση, γιατί έρχονται και μας λένε ότι ο Λουδάρος κάνει την Επιθεώρηση. Δηλαδή, πώς ντύνεσαι Επιθεώρηση, θέλω να μου πεις. Η Εύα, η Νάθενα, έχει κάνει θαύματα που κάνει τα κοστούμια. Φοράω ρούχα από τύπου Ζιβανσί, ξέρεις, αυτή τη φούσκα, τα μαύρα. Υπερπαραγωγές. Μέχρι γίνομαι κάτι σαν Άννα Καλουτά με το ξανθό, το μαλλί, το φοβερό, με εσάπτες. Ποια ήταν η ιδέα καταρχάς. Ήτανε του Φουκά, του Ευαγγελινού. Είχαμε συζητήσει για να κάνουμε τη δουλειά και κάποια στιγμή ήμασταν στο Σικάγο, κάναμε το Σικάγο τότε. Επίσης musical. Επίσης musical.
και μου λέει θα κάνω αυτό. Γουστάρεις, του λέω γουστάρω. Μου λέει θα κάνεις τον τάδε ρόλο. Του λέω μέσα, θα το κάνουμε. Μετά από μερικές μέρες μου λέει θέλω να σου πω. Του λέω ξέχνα το. Λέει δεν ξέρεις τι θέλω να σου πω. Λέω ξέρω, ξέχνα το. Και εγώ το ξέρω όταν θέλω. Λέει γιατί το λες αυτό. Του λέω δεν ξέρω, φοβάμαι. Μου λέει πάμε να διαβάσουμε το έργο. Πάμε το διαβάζουμε το έργο. Είναι και ο Άγγελος ο Περιόχος που το έγραψε. Αυτό είναι μόλις τον είδες, ησύχασες. Ναι, αρχίζουν λοιπόν μου διαβάζουν το έργο. Σε συγχωρεί, ακούγαστε. Λέω, πολύ ωραίο είναι, Άγγελε, του λέω, γιατί εγώ. Απαντήστε μου σε αυτό. Γιατί σε μένα, γιατί. Γιατί. Και μου απαντάει ο Άγγελος, μου λέει, αυτό μου λέει που θα σου απαντήσω, θα το γράψω κιόλας. Μου λέει, γιατί μπορεί, μου λέει, η επιθεώρηση και η Ελλάδα να είναι γένος τυλικού. Όμως μου λέει στα δύσκολα ήταν πάντα πολύ αντράκι. Και του λέω, οκ, το κάνω. Σε έχουν προδώσει, θεωρείς. Βέβαια. Και με έχουν προδώσει και έχω προδώσει κι εγώ. Α, καλά, και... τους, καλά τους έκανες. Ε? Αθελά σου φαντάζομαι. Πάντα αθελά μας γίνονται όλα. Και έχω στις ερωτικές σχέσεις και έχω φάει κέρατο και έχω δώσει επίσης. Κανονικά πράγματα δηλαδή. Και έχεις συγχωρέσει κιόλας. Ναι, βέβαια. Βέβαια. Πολύ δύσκολο μου ακούγεται και αυτό επίσης. Ναι, βέβαια. Γιατί πρέπει να προχωρήσεις. Δεν μπορείς να κάθεσαι. Δίνεις, λες, καλή ζωή και πας παρακάτω. Τώρα για αυτή την έννοια, ρε παιδιά, τώρα το λέμε, το ξαναλέμε. Να μην είμαστε κολλημένοι σε πράγματα που δεν μπορούμε. Να το ξεπεράσουμε τώρα. Ποιο κέρατο, τι εννοείς κέρατο. Κέρατο έχουν τα ίδια, τα βόδια. Αυτά έχουν κέρατο. Αυτό. Οι άνθρωποι δεν είναι με έναν άλλον και ξαφνικά είναι για με έναν άλλον ακόμα. Ναι, αλλά δεν είναι τρίο. Εντάξει, αν είναι τρίο, είναι τρίο. Είναι κακό πράγμα. Δηλαδή, αν δεν είναι τρίο, είναι κέρατο. Δεν το κατάλαβα. Βεβαίως. Αν είναι τρίο, τι είναι, διπλό κέρατο. Από τη γυναίκα σου θα το δεχόσουν αυτό. Τι λες, έτσι, από τη γυναίκα σου. Να το. Αυτή γυναίκα μου ζητήσει. Νάτε. Είσαι από εδώ. Έμα. Ήρθε ξεβράκωτη εδώ που είσαι από εδώ. Με κουστούμάκι ήρθα. Με κουστούμάκι, κυρία. Σε κάποια καράβια έχουν μια ταμπέλα, είναι πολύ συνηθισμένο, ναι. Που λέει, συνήθως εκεί που είναι η γέφυρα του καπετάνιου, τα προβλήματα αρχίζουν στη στεριά. Mm. Δηλαδή, όταν έχει φύγει αυτός από το λιμάνι, δεν τον ενδιαφέρει, είναι ήσυχος. Έτσι νομίζω και ο ηθοποιός, όταν είναι πάνω στη σκηνή, τα προβλήματα αρχίζουν όταν κατεβαίνει στη σκηνή. Ναι. Όταν όλα τα άλλα, νομίζω κάπως έτσι. Μου φαίνεται πολύ πεζή η ζωή, πολύ τίποτα, όταν δεν δουλεύω. Δεν μ' αρέσει. Με την το έχω δοκιμάσει δηλαδή, το έχω δοκιμάσει να κάτσω και ένα καλοκαίρι να μην δουλέψω. Και την μια εβδομάδα πέρασα καλά. Δεύτερη εβδομάδα είπα θα πάω μια διακοπή. Τι ιδέα πώς ξεκίνησε, είπε είμαι πολύ κουρασμένο και έχω ναι, δικαίωμα να ξεκουραστώ. Έχω βγάλει λεφτά, δούλεψα πολύ, δικαιούμαι να κάτσω τρεις μήνες. Και δεν άντεξε το αυτό. Είσαι υπερβολικό. Τρεις εβδομάδες άντεξες. Τρεις εβδομάδες. Έτρωγα, έλεγα τι λάθος. Μετά ξεγκρίνια η γνωστή. Και... μετά διάρκεια. Ένα λέω τι λάθος έκανα. Τι έκανε να τηλεφωνούσε σε φίλους που είχαν φύγει για περιοδία. Δηλαδή στο... και του έλεγα που είσαστε να φύγει. Αλήθεια, αλήθεια. Να φτιάξω φώτα τουλάχιστον. Φώτα μαλλιά. Μου έλεγε η Ελισάβετ, τη έλεγα που είσαστε. Μου λέει είμαστε Ορεστιάδα. Α, και εσείς να ξέρω εγώ πάρω ανάγκη. Και πότε κατεβαίνετε προς Κρήτη θα πάτε ώστε να συνδυάσω και διακοπή. Ναι, ναι, θα πάμε. Πότε, πόσες μέρες θα μείνετε, κανόνιζα πώς θα πάω, αλλά παράλληλα με περιοδία. Α, τι και έτυχε να πας να κάνεις τσόντα ρόλο που να μην υπάρχει και να... Όχι, να όχι. Ότι... έκανα τσόντα φίλο, πήγαινα στα Πούλμαν μέσα. Σε περιοδία να είσαι απλά. Είσαι εξαρτημένος, ε. Παιδιά, πάρτε εδώ, επειδή τώρα προβλέπω ότι σε λίγο θα αρχίσει να πάθει ένα μοκ και θα αρχίσει να δαγκώνει, να τρυπιέται οτιδήποτε, περιμένει εδώ το ταξίδι, το πάει αμέσως στη δουλειά. Στο μπάρμιτον. Ναι, ηρέμησε, πας στη δουλειά σου. Άλλαξε το ύπος σου, κοίταξε. Γέναψε άνθρωπος. Έλα, γιατί έχετε παραπάνω, δεν είμαι χαμογελαστό. Ένας εργασιομανής Έλληνας.